τι κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα κάνουμε μια χειρουργική εξαίρεση ενός όγκου. Είμαστε έτοιμοι μαζί με τον Αντώνη, εξαιρετικός νοσηλευτής, εξειδικευμένος στο θέμα των χειρουργείων των ορεινά. Είμαστε έτοιμοι για να βγάλουμε έναν όγκο παροτίδας σε λίγο. Έναν όγκο ο οποίος είναι στη δεξιά παρέα της περιοχής του προσώπου μιας κυρίας, ο οποίος θα είναι με νευροπαρακολούθηση. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο μηχάνημα εκεί, το οποίο θα μας βοηθήσει στο να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερη νευροπαρακολούθηση του νευρού, προκειμένου να μπορέσουμε να το αναγνωρίσουμε, να το διασφαλίσουμε και να έχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα λειτουργικά, αλλά ταυτόχρονα να έχουμε μια αισθητική παρέμβαση στο δέρμα στην περιοχή εκεί, προκειμένου να έχουμε την καλύτερη δυνατή επούλωση του τραύματος. Είμαστε εδώ με τη βούλα, έχει έναν όγκο παροτίδας που σας δείχνω εδώ πέρα, κατά 80% καλοήθης. Θα κάνουμε μια εξαίρεση, πραγματοποιώντας το μούλα εδώ πίσω από το στάκι, θα αφαιρεθεί με νευροπαρακολούθηση, έτσι ώστε να έχουμε σωστή αφαίρεση του όγκου, στη συνέχεια πολύ καλή αποκατάσταση, προκειμένου να μην έχουμε καμία αισθητική δυσμορφία.